Οι δράσεις μας εστιάζουν στα φυτά ζώα, δηλαδή αρκούδα, ο λύκος, το τσακάλι, και ο ρόλος τους είναι τέτοιος που ουσιαστικά συνοψίζει τη λειτουργία ενός φυσικού οικοσυστήματος και την ισορροπία του. Ο άνθρωπος αποσυνδέεται από τις ρίζες του, από το φυσικό περιβάλλον, και αυτό έχει μεγάλη επίπτωση στη ζωή του και στην ποιότητα της ζωής του. Είναι καιρός να αναστρέψουμε αυτή την πορεία, διότι οι προβλέψεις είναι λίγο δυσίωνες αν συνεχίσουμε με αυτό το ρυθμό να εκμεταλλευόμαστε τον πλανήτη. Ονομάζομαι Γιώργος Μερτζάνης, είμαι δόκτωρ βιολογίας με εξειδίκευση στη ζωολογία, επιστημονικός υπεύθυνος στην περιβαλλοντική οργάνωση Καλιστό.